Στο προηγούμενο επεισόδιο μιλήσαμε για έναν αυτοκράτορα, όχι μόνο ικανό σαν κυβερνήτη, αλλά και άγιο, ευσεβή δηλαδή σαν μέλος της Ορθοδοξίας. Σήμερα όμως το αφιέρωμά μας είναι λίγο διαφορετικό. Αφορά έναν άνθρωπο που ενώ υπήρξε από τους μεγαλύτερους σωτήρες της Ρωμιοσύνης, ήταν ταυτόχρονα από τους μεγαλύτερους θεομάχους. Η αμφιλεγόμενη προσωπικότητά μας δεν είναι άλλη από τον Λέοντα τον Τρίτο τον Ίσαυρο, ιδρυτή της ομώνυμης δυναστείας που άφησε ισχυρό το στίγμα της την εποχή των Βυζαντινών σκοτεινών χρόνων. Την περίοδο κρίσης δηλαδή που ακολούθησε τις μεγάλες μουσουλμανικές εισβολές. Σε μια περίοδο που το Χαλιφάτο λίγο έλειψε να κατασπαράξει ολόκληρη την Ανατολική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, μόνο ένας ισχυρός πολεμιστής ηγέτης μπορούσε να γλιτώσει τον χριστιανικό ελληνισμό από τον εξισλαμισμό και τον εξαραβισμό. Ο Λέων γεννήθηκε στη Γερμανίκια, πόλη της Βόρειας Συρίας, το έτος 685, λαμβάνοντας το όνομα Κόνον. Στην καταγωγή ήταν Σύρος ή Ίσαυρος. Η Ίσαυρη ήταν μια ημιάγρια φυλή της Ανατολικής Μικράς Ασίας, διάσημη για τις πολεμικές της ικανότητες. Λίγο μετά τη γέννησή του, η οικογένειά του μετοίκησε στη Θράκη. Εκεί, μεγαλώνοντας, μπήκε στην υπηρεσία του Ιουστινιανού του Δεύτερου και ανελήχθηκε στην στρατιωτική ιεραρχία. Το 717 ήταν πλέον στρατηγός του θέματος των Ανατολικών. Η αυτοκρατορία είχε πέσει αναρχία από την κακοδιοίκηση και τις εισβολές και έτσι αποφάσισε να το εκμεταλλευτεί επαναστατώντας. Χωρίς αντίσταση κατέλαβε την Κωνσταντινούπολη, καθαίρεσε τον Θεοδόσιο τον Τρίτο, ο οποίος παραδόθηκε μάλλον με ευχαρίστηση αφού δια της βίας τον είχαν αναγκάσει άλλοι στρατηγοί να γίνει αυτοκράτορας και ανέλαβε τα ενία της βασιλείας την πιο κρίσιμη στιγμή. Λίγους μήνες μετά, η Κωνσταντινούπολη βρέθηκε πολιορκημένη από τους Άραβες, που για δεύτερη φορά θα προσπαθούσαν να την αλώσουν. Καλά προετοιμασμένη για πολιορκία, η πόλη άντεξε. Οι μουσουλμανικές δυνάμεις, τσακισμένες από την πυρπόληση του στόλου τους από το υγρό πυρ, τον βαρύ χειμώνα και τις αποστασίες, διαλύθηκαν τελικά το 718 από τους Βουλγάρους, που οι Βυζαντινοί είχαν καλέσει σε βοήθεια. Τις επόμενες δεκαετίες ο πόλεμος συνεχίστηκε, με αποκορύφωμα τη σαρωτική νίκη των ανατολικορωμαϊκών στρατευμάτων υπό τον Λέοντα και τον γιο του Κωνσταντίνο, στον ακροηνό, σημερινό Εφιόν Καραχισάρ, της Φρυγίας το 740. Πέραν των στρατιωτικών του επιτευγμάτων, ο Λέων έμεινε στην ιστορία κυρίως για τη θρησκευτική του πολιτική. Αυτός ήταν που το έτος 726 εγκαινίασε την Οικονομαχία, τη μεγάλη διαμάχη που τάραξε τον Ανατολικό Χριστιανισμό και την Αυτοκρατορία. Επηρεασμένος από τις ανικονικές αντιλήψεις Ανατολής, που ασπάζονταν μουσουλμάνοι, Εβραίοι και κάποιες μικρασιατικές χριστιανικές αιρέσεις, και επιθυμώντας να υποτάξει την Εκκλησία και να περιορίσει τη δύναμη και την επιρροή της, απαγόρευσε πλήρως την λατρεία και τίμηση των εικόνων. Η κοινωνία διχάστηκε σε οικονομάχους μεταρρυθμιστές και ορθοδόξους εικονοφίλους και η αναταραχή ήταν τεράστια. Οι δυτικές επαρχίες, η Ελλάδα και η Ιταλία, επαναστάτησαν, όμως η κίνησή τους κατεπνίγει. Η τέχνη δέχτηκε μεγάλο πλήγμα λόγω της ουσιαστικής απαγόρευσης αγιογραφίας και της καταστροφής πάρα πολλών εικόνων. Προκλήθηκε δε ρήξη με τον Πάπα της Ρώμης, που αναδείχθηκε σε προστάτη των διωκόμενων Ορθοδόξων. Αγανακτισμένος αλλά και απελπισμένος λόγω της αδυναμίας του Βυζαντίου να προστατεύσει τη Ρώμη από τους βαρβάρους, στράφηκε προς τους Φράγκους για υποστήριξη. Ο Λέων απάντησε αφαιρώντας την εκκλησιαστική επαρχία του Ιλυρικού, την Ελλάδα και τα Δυτικά Βαλκάνια, από την παπική δικαιοδοσία. Η οικονομαχία έμελε να διχάσει την αυτοκρατορία για 100 περίπου χρόνια. Πολύ σημαντικό υπήρξε το νομοθετικό έργο του Λέοντος. Ανανέωσε το νομικό σύστημα και έθεσε μια νέα βάση δικαίου, σημαντικά διαφοροποιημένη από το παλιότερο του Ιουστινιανού. Η εκλογή, όπως ονομάστηκε, ενίσχυσε τον θεσμό της οικογένειας και τη θέση της γυναίκας, απαγόρευσε την παλακία, διευκόλυνε τους γάμους ετεροδόξων, εξίσωσε πλούσιους και φτωχούς στο νομικό σύστημα, βελτίωσε τη ζωή των δούλων, ενώ περιόρισε την επιβολή της θανατικής ποινής, αντικαθιστώντας την κυρίως με ακροτηριασμούς. Ο δε γεωργικός νόμος κατάργησε τον θεσμό των εξαρτημένων καλλιεργητών, θωρακίζοντας τους μικροϊδιοκτήτες από τους άρπαγες αριστοκράτες μεγαλοκτηματίες.
Λέων πέθανε το 741. Υπήρξε σπουδαίος αυτοκράτορας, σωτήρια ικανός στρατιωτικός και πεφωτισμένος νομοθέτης. Η δε απόσπαση της Ελλάδας από την παπική δικαιοδοσία απέβη ιστορική για τη διαφύλαξη της συνείδησης και της ταυτότητας της Ρωμιοσύνης, αν και τότε δεν θα μπορούσε να το γνώριζε ούτε ο ίδιος, ούτε οι Ορθόδοξοι Πάπες της εποχής. Η επιμονή του στα θρησκευτικά θέματα τον παρέδωσε στην οργή των ιστορικών της εν τέλει νικήτριας Ορθόδοξης παράταξης. Η αποκατάσταση της ιστεροφημίας του έγινε πρώτα από τον Παπαρηγόπουλο, ο οποίος αν και Ορθόδοξος επένεσε την γενική κρατική μεταρρύθμιση. Με το θάνατο του Λέοντος, στο θρόνο της Νέας Ρώμης ανήλθε ο γιος του Κωνσταντίνος ο Πέμπτος. Αυτό όμως είναι θέμα για ένα άλλο βίντεο. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και εγγραφή στο κανάλι μας και επισκεφτείτε τη σελίδα μας kognoskotin.gr.